Ο δρόμος που οδηγεί σε μία ή περισσότερες διεθνείς επιτυχίες είναι μακρύς και δύσκολος. Απαιτεί ατελείωτες ώρες προπόνησης από τους αθλητές, πολύ σωστή καθοδήγηση από τους προπονητές, σωστές επιλογές στην κρίσιμη στιγμή του κάθε αγώνα και κάποιες φορές και τύχη, η οποία είναι πάντα χρήσιμη και καλοδεχούμενη. Για τον Αλέξανδρο Μαδέση και την Ευαγγελία Μεραβελιωτάκη, η περσινή σεζόν και το ξεκίνημα της φετινής δείχνουν ότι όλα τα προηγούμενα φέρνουν τα αποτελέσματά τους και απόλυτα φυσικά και τις επιτυχίες σε προσωπικό και όχι μόνο επίπεδο. Οι δύο νεαροί διεθνείς αθλητές που βαδίζουν πλέον με γοργά βήματα προς την ημέρα που θα παίζουν μόνο στις κατηγορίες των ανδρών και των γυναικών, νέος άνδρας πια ο Αλέξανδρος και στην τελευταία της χρονιά ως νεάνιδα η Ευαγγελία, για όσα χρόνια ακόμη συνεχίσουν να προσφέρουν στο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρισης, έχουν ήδη μπει στο δρόμο των επιτυχιών και για φέτος. Μάλιστα, θεωρούνται πλέον πολύ σημαντικά γρανάζια στη μηχανή της ΑΕΚ για την Α1 ανδρών και του Ολυμπιακού για την Α1 γυναικών αντίστοιχα και θα είναι ακόμη πιο σημαντικά από του χρόνου, οπότε και θα υπάρχει μόνο ένας ξένος αθλητής ή αθλήτρια στην κορυφαία εθνική κατηγορία. Στο ξεκίνημα της σεζόν 2024-2025 λοιπόν, οι δύο αθλητές έδειξαν πολύ καλό αγωνιστικό πρόσωπο και πέτυχαν να πάρουν το χάλκινο μετάλλιο στο αγώνισμα του μεικτού διπλού στο World Table Tennis Youth Contender του Κωσόβου, αφού στον ημιτελικό που έγινε στις 25 Οκτωβρίου του 2024 αντιμετώπισαν τους Βούλγαρους Στεφάν Δημητρόφ και Βικτόρια Πέρσοβα και έχασαν με 3-1. Ο Αλέξανδρος Μαδέσης από το ξεκίνημα της σεζόν 2023-24 έως και τις 26 Οκτωβρίου 2024 πέτυχε 71 νίκες και ηττήθηκε 25 φορές, ενώ κατέκτησε 5 χρυσά, 3 ασημένια και 4 χάλκινα μετάλλια σε ατομικό και ομαδικό επίπεδο. Η Ευαγγελία Μεραβελιωτάκη στο ίδιο χρονικό διάστημα πέτυχε 55 νίκες και ηττήθηκε 31 φορές, ενώ κατέκτησε 5 χρυσά, 3 ασημένια και 3 χάλκινα μετάλλια σε ατομικό και ομαδικό επίπεδο. Η μεγαλύτερη νίκη του Αλέξανδρου ήταν σαφώς αυτή απέναντι στο Γάλλο Εμμανουέλ Λεμπεσόν με 3-2 στις 6 Ιανουαρίου 2024 στο πλαίσιο της Α1 ανδρών, όταν ο Παναθηναϊκός κέρδισε την ΑΕΚ με 4-2. Και πράγματι ο Αλέξανδρος Μαδέσης ισοφαρίζει για την ΑΕΚ. Υποχρεώνει το Λεμπεσόν στην πρώτη του ήττα στο φετινό πρωτάθλημα. Η μεγαλύτερη νίκη της Ευαγγελίας ήταν αυτή που πέτυχε και μάλιστα με ανατροπή από 0-2 απέναντι στη Μαλαματένια Παπαδημητρίου με 3-2 στις 13 Οκτωβρίου 2024 στο πλαίσιο της Α1 γυναικών, όταν ο Ολυμπιακός κέρδισε την ΑΕΚ. Πέρσι, Ευαγγελία και Μαλαματένια τέθηκαν μία φορά αντιμέτωπες, καθώς ήταν συμπαίκτριες στην Α1 των γυναικών, στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Νέων Γυναικών της Καρδίτσας, με την Παπαδημητρίου να κερδίζει εύκολα με 4-0 στον ημιτελικό και τη Μεραβελιωτάκη να κατακτά το χάλκινο μετάλλιο. Οι αθλητές που αντιμετώπισε ο Αλέξανδρος Μαδέσης περισσότερες φορές σε αυτό το χρονικό διάστημα ήταν 9 φορές τον Γιώργο Κοσμά, 4 σε ατομικό επίπεδο, 3 σε διπλό και 2 σε μεικτό διπλό και είχε ρεκόρ απέναντί του 5 νίκες και 4 ήττες. 5 φορές τον Γιάννη Κούτρα, 4 σε ατομικό επίπεδο και 1 σε διπλό και είχε ρεκόρ 4-1. 4 φορές τον Γιάννη Μπόσκοβιτς, όλες για την Α1 ανδρών, στις αναμετρήσεις της ΑΕΚ με τον ΑΟΤΑ Τάβλα και είχε ρεκόρ 4-0. 4 φορές τον Γεράσιμο Χατζηλιγερούδη, όλες σε επίπεδο Α1 στους αγώνες της ΑΕΚ με τον ΑΟΤΑ Τάβλα και είχε απέναντί του μόνο νίκες σε 3 ατομικά παιχνίδια και 1 νίκη στο διπλό. Επίσης αντιμετώπισε από 3 φορές τους Γιάννη Γουρόπουλο, Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο, Χρήστο Χριστόνοφ, Στάθη Μανολόπουλο, Δημήτρη Σωτηρόπουλο, Γιάννη Μαλαμούδη, Γιάννη Κιοσελόγλου και Κωνσταντίνο Αλεξούδη με συνολικό ρεκόρ 15-9, αλλά γνωρίζοντας μόνο την ήττα στις αναμετρήσεις του με τους Γουρόπουλο και Κωνσταντινόπουλο. Οι αθλήτριες που αντιμετώπισε η Ευαγγελία Μεραβελιωτάκη περισσότερες φορές σε αυτό το χρονικό διάστημα ήταν 7 φορές τη Μαύρα Κοντοπούλου, 4 σε ατομικό επίπεδο, 1 σε διπλό και 2 σε μεικτό διπλό και είχε ρεκόρ απέναντί της 5 νίκες και 2 ήττες.
5 φορές τη Στέλλα Τζαρίδου, όλες σε ατομικό επίπεδο, και είχε ρεκόρ 1 νίκη και 4 ήττες. 4 φορές τη Γεωργία Σπανού με ρεκόρ 4-0. 3 φορές τη Δήμητρα Πετσίβα με ρεκόρ 2-1 και 3 φορές την Τσβετελίνα Γεωργίεβα με ρεκόρ 0-3. Εκτός από την Ευαγγελία Μερανβελιωτάκη στο μεικτό διπλό, ο Αλέξανδρος είχε ως συμπαίκτες του στο διπλό τον Ιάκωβο Αϊβατίδη και τον Γιώργο Γερακιό. Εκτός από τον Αλέξανδρο Μαδέση στο μεικτό διπλό, η Ευαγγελία είχε ως συμπαίκτριές της στο διπλό τη Μαριάννα Κρεάγκα και τη Ζωή Καζάκου. Ο Αλέξανδρος Μαδέσης και η Ευαγγελία Μερανβελιωτάκη έπαιξαν μαζί 10 φορές το αντίστοιχο χρονικό διάστημα και σημείωσαν 7 νίκες και 3 ήττες, ενώ πέρα από το χάλκινο στην Πρίστινα κατέκτησαν και το χρυσό μετάλλιο στην τελική φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Εφήβων Νεανίδων που φιλοξενήθηκε στην Καλαμαριά, όταν στις 28 Απριλίου 2024 επικράτησαν με 3-1 του Διονύση Τιμαμόπουλου και της Λεμονιάς Γκαϊντατζή. Πρωταθλητές στην κατηγορία του διπλού μεικτού, Μερανβελιωτάκη Ευαγγελία, Νεόμιλια, Ανέστα Αλέξανδρος Σουκάου. Βρήκαν απέναντί τους 2 φορές τους Γιώργο Κοσμά και Μαύρα Κοντοπούλου και είχαν μία ήττα στην οκτάδα του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Νέων Ανδρών Νέων Γυναικών με 3-1 και μία νίκη στον δρόμο προς το Χρυσό στην Καλαμαριά με 3-0. Οι επόμενοι αγώνες τους θα είναι το Σαββατοκύριακο 9 και 10 Νοεμβρίου 2024 για την Α1 ανδρών και γυναικών, ενώ θα μας εκπροσωπήσουν σίγουρα και σε άλλες διεθνείς διοργανώσεις με στόχο ακόμη περισσότερες και γιατί όχι και μεγαλύτερες επιτυχίες.